Έχει γίνει λιώμα ο Περικλής. Καλά άνθρωπος, δεν ξέρει τι μέρα είναι. Κομμάτια. Μαλάκα, τέτοια γέλια δεν έχω ξαναδείξει ποτέ στη ζωή μου. Θα ζούμε αύριο. Όχι, δεν μπορώ άλλο, ρε μαλάκα. Μαλάξες. Τζέντες.com. Δεν μπορώ να κάνω, μαλάκα, με μαλάκα. Μαλάκα, η κατάσταση είναι τραγική. Πρέπει να τους σηκώσω και τους δύο τώρα. Έλα, έλα. Δεν θα είχα μία τι άλλο μας. Όχι ρε μαλάκα, το φυλάει. Ω, Παναγιά μου, γιατί. Ο πόντας. Δεν μπορώ, μαλάκα, άμα θα μην μιλάει. Ο πόντας ο χαλής. Για 5 λεπτά, μην μιλήσει κανένας.